Έμαθα ότι έκαψε το PC σου. Θέλω ότι έχει κάψει το PC σου. Πάει. Έκαψε το PC σου, παντάλα ρε. Ανερέσει το πάρε PC. Όνειρο ήταν. Ποιος είσαι εσύ? Δεν καταλαβαίνω τι λες ρε. Πυραμίδα. Δεν είσαι καλά. Μια χαρά είναι. Μια χαρά είσαι αγόρι μου. Μία στο όνειρο, μία ο άλλος τώρα ο περίεργος. Μια χαρά είσαι. Roblox. Γιατί κολλάει? Το PC μου ήταν πολύ καλό, γιατί κολλάει? Ναι, πυροσβεστική εκεί. Ναι, ποιος άλλος, αφού εσύ μας κάλεσες. Χρειάζομαι βοήθεια. Καίγεται το PC μου. Υπολογιστής. Εμείς δεν γνωρίζουμε από αυτά. Δεν είμαστε ειδικοί, δεν μπορούμε να σε βοηθήσουμε. Τι εννοείται δεν μπορείτε να με βοηθήσετε? Μα παίρνει φωτιά, θα καεί όλο το σπίτι. Τρόβα ρε και πάρε ένα νέο PC ρε και μην κλαίγεσαι σε εμάς. Να πάρω καινούριο. Άιντε, κλείσε γιατί μου τελειώνουν οι μονάδες. Εντάξει, ευχαριστώ τη βοήθεια. Έτσι δούλευε η πυροσβεστική πάντα. Ένα ταξί παρακαλώ να έρθει να με παραλάβει. Έλα μέσα. Άκυρο. Όχι, δεν χρειάζομαι ταξί. Νόζελ. Τι κάνεις εδώ? Εγώ τι κάνω εδώ? Ήρθα να υποστηρίξω το φίλο μου που του κάνει και το PC. Πού το έμαθες εσύ αυτό? Εγώ που το έμαθα. Όλος ο κόσμος το ξέρει. Όλος ο κόσμος. Τέλος πάντων. Όχι. Δεν θέλω να το πιστέψω. Όχι. Πάμε μια βόλτα. Και τώρα τι θα κάνεις που δεν έχεις PC? Δεν ξέρω, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Έπαιζα games γενικά. Τώρα δεν έχω. Κάτι. Γιατί με στείλω τώρα μήνυμα? Καλά ρε Καντζαράκο. Κάει για το PC σου έμαθα. Τώρα τι θα κάνεις? Πρέπει να πάρεις ένα καινούριο, Πού το έμαθα αυτό? Και να με βγάλει και κανείς από εδώ μέσα. Κάτσε, πού το έμαθα αυτός και από πού να το βγάλουμε? Εδώ είμαι ρε, να με βγάλει κανείς. Τι κάνει αυτός? Λόρι, τι κάνεις εδώ μέσα? Πόση ώρα είσαι εδώ? Δεν ξέρω, όση ώρα μου έχει ζητήσει για το πλάνο ρε μπρο. Μπρο, πού έμαθες όμως ότι κάγει το PC μου? Δεν το είπα σε κανένα. Καλά ρε μπρο, όλος ο κόσμος το ξέρει. Σοβαρά όμως, τι θα κάνεις εσύ με το PC σου? Δεν ξέρω ρε φίλε. Ήταν πολύ απρόπτο όλο αυτό. Απλά έκατσα στο PC μου σήμερα το πρωί και έγινε. Και το πώς το μάθατε όλοι δεν ξέρω. Ώρα αποκτήσει ζωή. Όχι. Πρέπει να βρω λύση. Είναι πάνω. Τι σκάνε ρε τρελέ, όλοι μου στέλνουν ότι έχεις κάψει το PC σου, τι φάση. Λοιπόν, άντε, τράβα πάρε κάνει καινούργιο, δεν γίνεται να έχεις χωρίς PC. Προ, πού το έμαθε ο Πάνος? Καλά πρώτη έμαθα. Στο PC του κάπου. Όχι. Ρε, πώς έχαψες το PC? Μπρο. Θέλω να μάθω όντως πώς δεν γίνεται να κάψεις το PC. Πώς τα κατάφερες? Και για νούμπα. Καλά ρε φίλε, σου κάγε το PC γιατί να πας καινούριο κάθε σκυρνάς βίντεο. Ό,τι να είναι. Ρε, σήκω πάρε PC! Ξέρει ότι ηράω και βίντεο. Μπρο, δεν είμαστε καλά να ξέρεις. Έλα ρε μπρο. Έκαψε το PC σου. Όχι και ο hacker ρε φίλε. Σίγουρα θα μιλάνε μεταξύ τους να ξέρεις. Σίγουρα. Μπρο, να ξέρεις ότι μου έστειλε και ο Σπακ μήνυμα. Λένε ο Γκάμς ρε, έβαλε φωτιά το PC. Αλλά ρε, ένα χρόνο έβαλε Προβάλλεις λίγο τώρα. Άκου μπρο. Τράβα όπως είσαι. Φεύγω τώρα. Όπως είσαι φύγε τέτραμπαϊτ. Είναι ο μόνος που μπορεί να λύσει το πρόβλημα, να ξέρεις. Δεν γίνεται όλος ο κόσμος ρε φίλε να μιλάει για αυτό το πράγμα. Εντάξει ρε φίλε, έχω θολώσει πάρα πολύ. Πάμε στο τέτραμπαϊτ. Τάσο! Έλα. Τάσο! Α, καλώς ήταν, έλα ρε. Έχω πρόβλημα. Το ξέρω. Μου κάει και το PC. Το έκανα βλακεία. Μπήκα Roblox και κάει και το PC. Το γνωρίζω. Πώς το γνωρίζεις? Δεν είναι το PC σου. Έτοιμο κιόλας.
Έτοιμο. Έτοιμο. Εγώ δεν έφερα ποτέ το PC εδώ. Αλλά δεν σου αξίζει. Γιατί? Είναι πολύ λίγο πλέον για σένα. Έλα, ρε φίλε. Άκου, έχω ένα πρόβλημα. Όλοι οι YouTubers μου στέλνανε χωρίς να τους έχω πει κάτι ότι έγραψα το PC μου. Έχω γίνει ρόμπα. Το ξέρω. Πώς γίνεται να έγραψα το PC με Roblox? Είναι λίγο για σένα πλέον. Και τι να κάνουμε, Τάσο. Αποφάσισα ότι θα πάρω νέο PC, εντάξει. Αλλά τώρα μήπως να το πάρω? Όχι, δεν στο δίνω. Θα πάρει σίγουρα ένα καλύτερο. Έχεις καμιά εναλλακτική ή τίποτα? Εννοείται. Θα μου το δώσει τζάμπα? Όχι για τζάμπα, εντάξει, είπαμε. Ωραία, θα μου δείξεις τις επιλογές μου. Δεν έχει επιλογές. Αυτό θα πάρεις. Το PC. Αυτό το PC είναι. Για μένα. Για σένα. Τάσο, αυτό δεν είναι πάρα πολύ καλό PC όμως. Αυτό είναι αυτό που χρειάζεσαι. Ναι, ρε, αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Για να μην το κάψει. Θα μου βγει και η φήμη τώρα ότι θα τα καίω τα PC. Παίζει Roblox σίγουρα. Σίγουρα, 100%. Και Minecraft. Καλά, Minecraft δεν παράκανες. Έχει έναν i9 14900 πάνω, 128 GB RAM, κάτι 2 τέρα M2 μέσα, 1200 W τροφοδοτικό. Να είμαστε σίγουροι δεν θα το κάψεις. Θα μου βγει και η φήμη τώρα ότι θα τα καίω τα PC. Δεν ξέρω τι είναι όλα αυτά. Είναι καλά. Καλά είναι και είναι και τετραγωνισμένο. Δεν είναι πυραμίδα, Ναι, δεν είναι. Ρε φίλε, με κοροϊδεύαν όλοι για την πυραμίδα. Με λέγανε ότι είμαι από την Αίγυπτο, με λέγανε ότι υποστηρίζω τους Ιλουμινάτι. Τους υποστηρίζεις? Όχι. Υπάρχει λόγος? Όχι ότι δεν σε εμπιστεύομαι, ρε. Απλά μπορώ να το δοκιμάσω. Το δοκιμάσεις. Είναι clean. Δεν θέλω RGB, θέλω να είναι αυτό το λευκό έτσι. Είναι τέλειο. Είναι και ήσυχο, Αυτά το τι είναι. Δεν ξέρω, πράγματα πάλι που σήμανε. Θα φάμε. Πέρμα, λες. Θα τα κλέψουμε, ρε μπρο. Τι είναι αυτό? NZXT F120 RGB Duo. N7Z 790. 50-80! Μπρο, αυτό κάνει. Βάλ το μέσα. Πόσο κάνει αυτό? Βάλ το μέσα. Kraken Elite 360 RGB. Γράφει μου. Τι κάνετε, ρε? Άδεια είναι αυτά, δικά σου είναι αυτά, ρε. Από το PC είναι. Και η κάρτα δικιά σου είναι. Βάλ το μέσα. Γίναμε, ρε. Τίποτα, ρε. Απλά θέλαμε να τα πετάξουμε. Ξέρεις, πιάνα ένα χώρο. Πας καλά, ρε. Θέλαμε να τα πετάξουμε, πιάνα χώρο, συγγνώμη. Ναι, ρε μπρο, επιτέλους τελειώσαμε. Πάλι καλά μας κλάτσαρο το Tetrabyte. Καλά, το παλιό PC τώρα τι θα το κάνει? Ξέρω εγώ, το πουλήσω. Και ποιον θα το πουλήσει? Σε όποιον βρω, ρε φίλε, σε κάποιον περαστικό. Ξέρω εγώ. Εγώ. Εδώ. Μένα? Εγώ. Τι κάνεις εδώ? Σε μένα θα το πουλήσεις. Θες να αγοράσεις το PC? Ναι. Το πουλάω. Πόσο? 3.000 V-Bucks. Έχω 2 ρε φίλε. Deal. Δικό σου. Με γεια. Αυτό είναι πολύ βάρη, ρε. Να ξέρεις, είσαι ένας από τους Illuminati τώρα που έχεις αυτό. Τα λέμε. Για τον κόσμο που παρακολουθεί, Ρε φίλε, το κάνω αυτό πάρα πολλά χρόνια και η υποστήριξη του κόσμου ήταν πάντα απίστευτη. Πάντα ο κόσμος υποστήριζε και πάντα έχω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο. Γιατί όπως και να έχει, ρε φίλε, η δουλειά η συγκεκριμένη που κάνουμε εμείς εξαρτάται από τον κόσμο. Και όταν ο κόσμος υποστηρίζει, το μόνο που έχεις να πεις, ρε φίλε, είναι ένα τεράστιο ευχαριστώ. Δες, γενικά έχω ξεκινήσει από το 2016 να το κάνω αυτό και η αλήθεια είναι ότι και από μικρή ηλικία, πριν φτάσω στα 18 σκέψου, στα 15, στα 16, αναγκαζόμουν να πάω σε χωράφια, γίνομαι σερβιτόρος και δεν είχα φτάσει καν τα 18, μόνο και μόνο για να υποστηρίξω την οικογένειά μου. Οπότε ξέρω το πόσο struggle είναι και οι υπόλοιπες δουλειές και με το να κάνω αυτή τη δουλειά που κάνω τώρα είμαι ευγνώμων τέρμα και γι' αυτό προσπαθώ να είμαι όσο πιο σωστός. Γιατί όπως και να έχει, κάθε δουλειά έχει τη δικιά της δυσκολία. Μπορεί η συγκεκριμένη δουλειά που κάνουμε εμείς να φαίνεται εύκολη προς τον κόσμο, απλά έχει πολλά δύσκολα πράγματα προς τα πίσω. Η γνώμη μου για συνεργάτες και φίλους. Η αλήθεια είναι πάντα στη ζωή σου χρειάζεται να έχεις και συνεργάτες αλλά και φίλους. Είναι πολύ σημαντικό γιατί μπορούν να σε υποστηρίξουν σε οτιδήποτε και να κάνεις στη ζωή σου. Δεν είναι εύκολο πράγμα να βρεις όντως τους σωστούς ανθρώπους, γιατί σε κάθε χώρο που υπάρχει, όταν υπάρχει το κέρδος και το συμφέρον, θα υπάρξουν σίγουρα άτομα που θα το εκμεταλλευτούν όλο αυτό και θα εκμεταλλευτούν και σένα τον ίδιο. Οπότε το να βρεις τους κατάλληλους ανθρώπους είναι δύσκολο, αλλά όταν τους βρεις πρέπει να είσαι βράχος μαζί τους. Ο λόγος σου να μετράει, να είσαι σωστός. Αν με έχει τρελάνει το YouTube, γιατί μου το ρωτάς αυτό? Πολλοί YouTubers μου το λένε ότι μιλάω και μόνος μου ώρες. Εγώ είμαι πάρα πολύ εντάξει. Ξέρω να με πιάνεις.